Σε αυτό εδώ το βίντεο θα ασχοληθούμε με τους κλόνους στο Scratch. Όταν έχουμε αρκετές μορφές που είναι παρόμοιες στην εμφάνιση αλλά και συμπεριφορά, τότε καταφεύγουμε στη δημιουργία κλόνων. Οι κλόνοι μπορούν να παρομοιαστούν με παιδιά, τα οποία προέρχονται από μια αρχική φιγούρα που τη θεωρούμε γονέα. Θα δούμε και τη χρησιμότητά τους, ιδιαίτερα σε παιχνίδια, στα οποία έχουν πολλές φιγούρες, οι οποίες έχουν ίδιες εντολές. Ένας κλόνος είναι ένα αντίγραφο ενός αντικειμένου και προκύπτει μέσω της διαδικασίας της κλωνοποίησης. Το αντικείμενο αποτελεί τον γονέα του κλόνου και κάθε κλόνος είναι απόγονος ή αλλιώς παιδί του αντικειμένου. Ο κλόνος είναι ίδιος με τον γονέα του, αλλά ως ξεχωριστό στιγμιότυπο. Οι κλόνοι κληρονομούν τα σενάρια, τις ενδυμασίες, τους ήχους και τις ιδιότητες του γονέα, αλλά μπορούν να τροποποιηθούν δυναμικά. Συνήθως οι κλόνοι δημιουργούνται στην απλούστερη περίπτωση να είναι ακριβή αντίγραφα του γονέα και στα χαρακτηριστικά και στις συμπεριφορές τους. Μπορούμε όμως, αν θέλουμε, κάποια ή και όλα από τα χαρακτηριστικά για τις συμπεριφορές να τα διαφοροποιήσουμε σε κάθε κλόνο. Ξεκινάμε λοιπόν με την αρχική φιγούρα. Είναι εδώ. Ας κάνει τον κλόνο. Ξεκινάμε με την εντολή όταν γίνει κλικ στη σημαία. Πάμε τώρα στην πάλετα έλεγχος. Εδώ είναι οι εντολές των κλόνων. Θέλουμε η φιγούρα να δημιουργήσει τον κλόνο του εαυτού της, οπότε παίρνουμε την εντολή δημιούργησε κλόνο του εαυτού μου. Κάνω κλικ στη σημαία, τρέχει το πρόγραμμα. Πραγματικά εκτελείται αυτή η εντολή, αλλά δεν βλέπω όμως κάτι. Γιατί ο κλόνος είναι από κάτω από την αρχική φιγούρα. Άρα αυτός είναι ο γονέας και αυτό είναι το παιδί. Δηλαδή η αρχική φιγούρα και το στιγμιότυπο που προέκυψε από την αρχική φιγούρα, δηλαδή ο κλόνος. Όπως παρατηρούμε εδώ, δεν έχουμε δύο αντικείμενα, αλλά έχουμε μόνο ένα αντικείμενο. Ας το κάνουμε πιο πολύπλοκο. Να μην κάνει ένα μόνο κλόνο, αλλά να κάνει 4. Και αυτοί οι κλόνοι να κάνουν κάτι. Να πούμε εδώ ότι ένα πρόγραμμα Scratch μπορεί να διαχειριστεί μέχρι 300 κλόνους. Και πάλι τρέχω το πρόγραμμα. Έχουμε εδώ το αρχικό μπαλόνι και τους 4 κλόνους. Τώρα ας κάνουμε αυτούς τους κλόνους να κάνουν κάτι. Ας πούμε να κινούνται σε μια τυχαία κατεύθυνση. Επομένως να φέρουμε την εντολή όταν ξεκινήσω ως κλόνος. Και μετά την εντολή ολίσθησης σε τυχαία θέση. Αυτή η εντολή αφορά τους 4 κλόνους και όχι το αρχικό μας μπαλόνι. Παρατηρήστε ότι το αρχικό μας μπαλόνι δεν κινήθηκε, γιατί αυτή η εντολή αφορά μόνο τους κλόνους. Ας κάνουμε τα μπαλόνια μας να κινούνται για πάντα, χρησιμοποιώντας την αντίστοιχη εντολή. Τρέχουμε το πρόγραμμα και παρατηρούμε ότι οι κλόνοι κινούνται συνεχώς, αλλά το αρχικό μπαλόνι παραμένει σταθερό. Ίσως αυτό να μας ενοχλεί. Μπορούμε να εξαφανίσουμε το αρχικό μπαλόνι. Οι εντολές για το αρχικό μπαλόνι βρίσκονται εδώ. Θέλουμε πρώτα να κάνει τους κλόνους και μετά να εξαφανίζεται. Ας τρέξουμε το πρόγραμμα. Όντως, έχουμε μόνο τους 4 κλόνους να πηγαίνουν έρχονται από εδώ και από εκεί. Αν το ξανατρέξω όμως, δεν φαίνονται πλέον ούτε οι κλόνοι ούτε και η αρχική φιγούρα. Βάζοντας την εντολή εμφάνιση σε αυτή τη θέση, λύνουμε το πρόβλημα. Ελέγχουμε τρέχοντας ξανά το πρόγραμμα. Παρατηρούμε ότι τώρα λειτουργεί σωστά. Αυτό που επίσης δεν μου αρέσει είναι ότι όλα τα μπαλόνια είναι ίδια. Μπορώ να πω εδώ πως όταν δημιουργηθεί ο κλόνος, έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε το χρώμα με την εντολή άλλαξε εφέ χρώματος κάθε 25. Έτσι, όταν το αρχικό αντικείμενο πάει να δημιουργήσει ένα νέο κλόνο, θα έχει ήδη διαφορετικό χρώμα από πριν, και άρα ο κλόνος που θα δημιουργηθεί θα έχει και αυτό στο νέο χρώμα. Έστω επίσης ότι θέλουμε οι κλόνοι να μην εμφανίζονται όλοι μαζί. Τοποθετώ την εντολή περίμενε εδώ και ορίζω χρονική καθυστέρηση 0,1 δευτερόλεπτα. Τρέχω το πρόγραμμα και παρατηρώ ότι λειτουργεί σωστά.
Έστω τώρα ότι θέλουμε 20 κλόνους αντί για 4. Διορθώνουμε την εντολή επανέλαβε και τρέχουμε το πρόγραμμα. Τρέχει σωστά. Φανταστείτε να θέλουμε να διαχειριστούμε 20 φιγούρες ή 100 ή 200 και να τις βάζαμε εδώ στη λίστα αντικειμένων. Πόσο δύσκολη και χρονοβόρα θα ήταν η διαχείριση αλλά και η συγγραφή του κώδικα. Με τη χρήση των κλόνων έχουμε μόνο ένα αντικείμενο και γράφουμε τον κώδικα για τους κλόνους μόνο μία φορά. Αυτή είναι η μεγάλη χρησιμότητα των κλόνων. Έχουμε φτιάξει ένα παιχνίδι τύπου Catch Avoid. Τον δίτη τον κινεί ο χρήστης πιέζοντας τα πλήκτρα με το πάνω βέλος, το κάτω βέλος, το δεξί βέλος και το αριστερό βέλος, για να μετακινείται αντίστοιχα πάνω, κάτω, δεξιά και αριστερά. Ο δίτης προσπαθεί να ακουμπήσει όσα περισσότερα ψάρια κλόουν μπορεί. Κάθε φορά που ακουμπάει ένα ψάρι κλόουν, παίρνει ένα πόντο, ενώ προσπαθεί ταυτόχρονα να αποφύγει τις μέδουσες. Κάθε φορά που ακουμπάει μια μέδουσα, χάνει 10 πόντους. Έχουμε κάνει ένα απλό πρόγραμμα όπου το παιχνίδι τρέχει συνεχώς. Θα μπορούσαμε να βάλουμε έλεγχο ώστε το παιχνίδι να σταματάει είτε αν περάσουν κάποια λεπτά είτε όταν γίνει το σκορ 0. Δηλαδή να φανταστούμε το σκορ σαν την υγεία του δίτη. Οπότε όταν γίνει 0, ο δίτης πεθαίνει και το παιχνίδι σταματάει. Παρατηρούμε ότι στην οθόνη μας υπάρχουν 20 ψάρια κλόουν και 5 μέδουσες. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν 20 αντικείμενα ψάρια, 5 αντικείμενα μέδουσες και ένα αντικείμενο δίτης, σύνολο 26 αντικείμενα. Για να πάμε να δούμε τον κώδικα του παιχνιδιού. Σταματάω το παιχνίδι. Παρατηρούμε ότι δεν έχουμε 26 αντικείμενα όπως είπαμε πριν, αλλά έχουμε μόνο 3. Ένα ψάρι, μία μέδουσα και ένα δίτη. Αυτό σημαίνει ότι απλά έχουμε χρησιμοποιήσει τους κλόνους στο Scratch για να φτιάξουμε 20 κλόνους από το ψάρι και 5 κλόνους από τη μέδουσα. Φανταστείτε να είχαμε εδώ πέρα 26 αντικείμενα. Πόσο δύσκολος θα ήταν ο χειρισμός τους και πόσο χρονοβόρος ο προγραμματισμός τους. Ας δούμε λοιπόν τον κώδικα για τον δίτη. Έχουμε μια μεταβλητή για το σκορ και την έχουμε ορίσει να τη βλέπουν όλα τα αντικείμενα, ώστε όταν ο δίτης ακουμπάει πάνω σε ψάρια να παίρνει ένα πόντο και όταν ακουμπάει πάνω σε μέδουσες να χάνει 10 πόντους. Όταν ξεκινάει το πρόγραμμα, αρχικοποιούμε το σκορ στην τιμή 0. Αλλάζουμε το μέγεθος του δίτη στο 70% και τον έχουμε βάλει να πηγαίνει στη θέση -142, -147. Όταν πατήσω πράσινη σημαία, ο δίτης εμφανίζεται εδώ. Ξεκινά το παιχνίδι και αμέσως το σταματάω, για να παρατηρήσουμε ότι η μέδουσα γονέας εμφανίζεται σε αυτή τη θέση και το ψάρι γονέας σε αυτή τη θέση. Η μέδουσα μπήκε σε αυτή τη θέση γιατί θέλω οι κλόνοι της να κινούνται από το κάτω μέρος προς το πάνω μέρος της σκηνής. Το ψάρι μπήκε σε αυτή τη θέση γιατί οι κλόνοι του θέλουν να κινούνται από το αριστερό άκρο προς το δεξί άκρο της σκηνής. Ξαναγυρνώντας το δίτη, όλο αυτό το κομμάτι του κώδικα καθορίζει το πώς χειρίζεται ο χρήστης τον δίτη. Δηλαδή, αν ο χρήστης πατήσει το πλήκτρο πάνω βέλος, τότε ο δίτης θα κινηθεί προς τα πάνω κατά 4 βήματα. Άλλαξε το ψ κατά 4. Προς τα κάτω κατά 4 βήματα, όταν ο χρήστης πατήσει το κάτω βέλος. Προς τα αριστερά κατά 4 βήματα όταν πατήσει το αριστερό βέλος και προς τα δεξιά κατά 4 βήματα όταν πατήσει το δεξί βέλος. Πάμε τώρα στο ψάρι. Εδώ υπάρχει μια αρχικοποίηση. Ως προς το μέγεθος, ως προς το να κοιτάει προς τα αριστερά, μιας και το ψάρι θα κινηθεί προς τα αριστερά, και ως προς τη θέση. Αν αφήσουμε για λίγο το εμφανίσου και το εξαφανίσου απ' έξω, οι υπόλοιπες εντολές λένε στον υπολογιστή 20 φορές να δημιουργήσει ένα κλόν του ψαριού, με μια καθυστέρηση 0,1 δευτερολέπτων τον ένα από τον άλλον, ώστε να μην εμφανίζονται όλα μαζί και να υπάρχει μια σχετικά ομοιόμορφη κατανομή του στην οθόνη. Το εξαφανίσου το έχουμε βάλει ώστε μόλις ο γονιός ψάρι φτιάξει τους 20 κλόνους ψάρια, να εξαφανιστεί από την οθόνη και στο παιχνίδι να συμμετέχουν μόνο οι κλόνοι του. Αν δεν βάζαμε το εμφανίσου την δεύτερη συνεχόμενη φορά που θα τρέχαμε το πρόγραμμα, αλλά και οποιαδήποτε άλλη συνεχόμενη φορά που θα τρέχαμε το πρόγραμμα, δεν θα εμφανιζόταν ούτε ο γονιός ψάρι, άλλο ούτε και οι κλόνοι του. Με αποτέλεσμα το πρόγραμμα να μην λειτουργούσε σωστά. Όταν φτιαχτεί ο κάθε κλόνος ψάρι, θέλουμε να ξεκινά από μια τυχαία θέση του δεξιού άκρου της οθόνης, άρα το ψ πρέπει να παίρνει μια τυχαία τιμή ανάμεσα στο -150 και το 150 και να κινείται προς τα αριστερά 4 βήματα κάθε φορά. Να διασχίζει όλο το πλάτος της σκηνής. Αυτό το εξασφαλίζουμε βάζοντας 125 επαναλήψεις. Μόλις κάνει 4 βήματα, να ελέγχει αν ακούμπησε τον δίτη. Αν όντως τον ακούμπησε, τότε να αυξήσει το σκορ κατά 1 και να πάει πάλι σε μια τυχαία θέση στο δεξί άκρο της σκηνής και να ξαναξεκινήσει το ταξίδι του. Όπως έχουμε φτιάξει το πρόγραμμα, πετυχαίνουμε και το εξής. Αν το ψάρι διασχίσει όλη τη σκηνή οριζόντια, από τα δεξιά προς τα αριστερά, χωρίς να ακουμπήσει τον δίτη, τότε όταν φτάσει στο αριστερό άκρο της οθόνης, θα ξαναεμφανιστεί στο δεξί άκρο της οθόνης σε μια τυχαία θέση. Ας δούμε τώρα και τα σενάρια για τη μέδουσα.
Εδώ υπάρχει μια αρχικοποίηση. Ως προς το μέγεθος 60% και ως προς τη θέση, την στέλνουμε δηλαδή στο κάτω μέρος της οθόνης. Αν αφήσουμε για λίγο το εμφανίσω και το εξαφανίσω απ' έξω, οι υπόλοιπες εντολές λένε στον υπολογιστή 5 φορές να δημιουργήσει ένα κλόνο της μέδουσας με μια καθυστέρηση 0,3 δευτερολέπτων τον έναν από τον άλλον, ώστε να μην εμφανίζονται όλοι μαζί και να υπάρχει μια σχετικά ομοιόμορφη κατανομή του στην οθόνη. Το εξαφανίσου το έχουμε βάλει ώστε μόλις ο γονιός μέδουσα φτιάξει τους 5 κλόνους μέδουσες, να εξαφανιστεί από την οθόνη και στο παιχνίδι να συμμετέχουν μόνο οι κλόνοι του. Αν δεν βάζαμε το εμφανίσου, την δεύτερη συνεχόμενη φορά που θα τρέχαμε το πρόγραμμα, αλλά και οποιαδήποτε άλλη συνεχόμενη φορά που θα τρέχαμε το πρόγραμμα, δεν θα εμφανιζόταν ούτε ο γονιός μέδουσα, αλλά ούτε και οι κλόνοι του. Με αποτέλεσμα το πρόγραμμα να μην λειτουργεί σωστά. Όταν φτιαχτεί ο κάθε κλόνος μέδουσα, θέλουμε να ξεκινά από μια τυχαία θέση του κάτω άκρου της σκηνής. Το κάτω άκρο το εξασφαλίζουμε δίνοντας την ψ την τιμή -204 και την τυχαία θέση δίνοντας στο χ μια τυχαία τιμή ανάμεσα στο -250 και το 250. Να κινείται προς τα πάνω 3 βήματα κάθε φορά. Μόλις κάνει τα 3 βήματα να ελέγχει αν ακούμπησε το δίτη, και αν όντως τον ακούμπησε, τότε να μειώνει το σκορ κατά 10 και να πετάει πάλι σε μια τυχαία θέση στο κάτω άκρο της σκηνής να ξαναξεκινήσει το ταξίδι της προς τα πάνω. Στην περίπτωση που κατά την κίνησή της από το κάτω μέρος της σκηνής μέχρι το πάνω μέρος της σκηνής δεν ακουμπήσει τον δίτη, το αφού διασχίσει όλη τη σκηνή κατακόρυφα, μεταφέρεται στο κάτω μέρος της σκηνής σε μια τυχαία του θέση για να ξεκινήσει το ταξίδι της.